τον αθλητισμό. Το πιάνω. Ωραία. Ευχαριστούμε. Εδώ και τώρα κάντε κούικο. 1, 2, 3. Τα δυο κούικα. Γίνεται απέναντα. Ευχαριστούμε απέναντα. Να είστε γεροί, καλωρίζετε να είστε γεροί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είμαστε εδώ σε έναν πολύ ωραίο χώρο του τένις καινούριο που έχει δημιουργηθεί. Είναι αναγκαίος εδώ για την περιοχή, την ευρύτερη περιοχή. Βλέπουμε ότι είναι γεμάτος παιδάκια. Η χαρά μας είναι πολύ μεγάλη όταν βλέπουμε μικρά παιδάκια σε αθλητικούς χώρους να ξεκινούν να γνωρίσουν ένα άθλημα, στη συγκεκριμένη περίπτωση το τένις, ένα πολύ ωραίο άθλημα που μας χαρίζει μεγάλες συγκινήσεις και σε υψηλό επίπεδο αλλά και πιο μαζικά. Πολλά παιδιά, εκατοντάδες παιδιά στην Ελλάδα ασχολούνται με το τένις και η χαρά μας είναι πολύ μεγάλη όταν τα βλέπουμε από τη πολύ μικρή ηλικία, αντί να βρίσκονται σε άλλους περίεργους χώρους, να βρίσκονται σε τέτοιους χώρους ευλογημένους, δηλαδή σε αθλητικούς χώρους. Και γι' αυτό η χαρά μας είναι πάρα πολύ μεγάλη. Όπου υπάρχει αθλητικός χώρος θεωρώ ότι θα πρέπει να τον στηρίζουν όλοι. Σε εποχές όπου το κομπιούτερ έχει κατακλείσει τον τρόπο με τον οποίο οι νέοι άνθρωποι λειτουργούν, ενεργούν, δηλαδή καθήμενοι, θα πρέπει οι αθλητικοί χώροι να αναβαθμιστούν. Και δεν αναβαθμίζονται μόνο όταν είναι πολύ ωραίοι, αλλά από τους ανθρώπους που τα δημιουργούν. Θεωρώ ότι αυτό το κομμάτι του τένις μέσα στο χωριό της Ειρήνης, σε έναν ονειρεμένο χώρο, μπορεί να αποτελέσει αυτό που λέμε ξεδίψασμα της ψυχής των παιδιών. Μικρά παιδιά μπορούν να γνωρίσουν, να έρθουν σε επαφή με αυτό που λέμε υδρότας. Και τι χαρά μπορεί να σου προσφέρει μέσα από τον αθλητισμό που σε αυτές τις ηλικίες είναι το παιχνίδι. Είμαι ενθουσιασμένη, είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη γιατί ένας αθλητικός χώρος γεμάτος παιδιά είναι διαβίου άθληση και προοπτική για μια καλύτερη ζωή. Εγώ είμαι πολύ συγκινημένη γιατί μας τίμησε κόσμος και παλιοί αθλητές του τένις και λάτρεις και παλιοί μου φοιτητές και παλιοί μου αθλητές και η κυρία Γιαννακίδου και η κυρία Πατουλίδου, μεγάλη τιμή για μας, αλλά γενικά κάθε απλός πολίτης που έφερε το παιδάκι του να δοκιμάσει τένις και μπορεί να το κερδίσει ο αθλητισμός, για μένα αυτή είναι η ευτυχία μου. Να βλέπω ένα παιδί να φοράει αθλητικά παπούτσια και να μην κρατάει στα χέρια του ηλεκτρονικά παιχνίδια. Αν αυτό θα κάνουμε μια καλύτερη γενιά. Με ενθουσίασε σήμερα το ότι παίξανε παιδιά μαζί με τους γονείς, πάρα πολύ με ενθουσίασε αυτό, που συμμετείχαν, πήραν όλοι μετάλλια, κύπελα, διπλώματα και εύχομαι αυτός ο χώρος να γίνει ο ανθόκηπος των παιδιών. Θα ήθελα να επιβραβεύσω την προσπάθεια που γίνονται σε αυτόν τον χώρο. Είναι ένας καινούριος χώρος που δεν υπάρχει και σε πολλά μέρη της Θεσσαλονίκης. Εκτός από την επιβράβευση θέλει και στήριξη και συμμετοχή και από τους γονείς και από τα παιδιά. Πρέπει πλέον να ξεμπλέξουν τα παιδιά και να ξεφύγουν και από τα κομπιούτερ και λίγο από την καθιστική τους μαθητική ζωή. Να πάνε λίγο στα γήπεδα και είναι αξιόπαινη η προσπάθεια αυτών των ανθρώπων που γίνεται. Συγχαρητήρια και αρρωγός στην προσπάθειά τους. Θα ήθελα να συγχαρώ την κυρία Καραγιάννη, όχι μόνο σαν προπονήτρια αλλά και σαν φίλη, γιατί ήμασταν σε φοιτήτρια στο Πανεπιστήμιο, για την πρωτοβουλία να δημιουργήσει έναν τόσο ζωστό και πολύ όμορφο χώρο για τα παιδιά. Της εύχομαι κάθε επιτυχία και όχι μόνο αυτή, αλλά και τους συνεργάτες της, οι οποίοι είναι πολύ άξιοι καθηγητές φυσικής αγωγής. Πολλοί ιδέα από αυτούς έχουν τελειώσει και το ΤΕΦΑ Σαρών. Τους εύχομαι κάθε επιτυχία.